Έχουμε αλλαγή κυβερνήσεων, μία ακόμα αλλαγή κυβερνήσεως, όλα τα ίδια μένουν, τα προβλήματα είναι εδώ και πάνω που έχουμε δει το Μανολιό να φοράει αλλιώς τη βράκα του, έχουμε και μία λευκή νύχτα. Έχουμε 364 μαύρες μέρες για τους συναδέλφους και θα έχουμε και μία λευκή νύχτα, η οποία γιατί την κάνουνε για να δουλέψουν τα πολυκαταστήματα. Δημαρχία, Περιφέρεια, Εμπορικός Σύλλογος, Ομοσπονδία και λοιποί φορείς κάνουν όλη αυτή την εκδήλωση, κάνουν εκδηλώσεις εκτός ωραρίου για να καταστρατηγηθεί το ωράριο και για να πάει ο κόσμος στα πολυκαταστήματα. Αν θέλαν πραγματικά να βοηθήσουν συναδέλφους, παραδείγματος χάρη μία Παρασκευή, θα μπορούσαν όλη τη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ που κλείνει η αγορά να έχουν εκδηλώσεις. Η ΠΑΣΕΒΕ είναι εδώ, είναι στις πιστές λαϊκές και συνδικαλιστικές δυνάμεις και καλούμε όλους τους συναδέλφους σε κινητοποίηση και σε επαγρύπνηση. Όπως ξέρετε, εγώ εκπροσωπώ τους συνταξιούχους στη γραμματεία της ΠΑΣΕΒΕ. Σε όλα αυτά που έβαλε ο κύριος Κοντογεωργίου πιο μπροστά, εμείς συμμετέχουμε με όλη μας τη δύναμη και στηρίζουμε αυτές τις εκδηλώσεις, διότι και εμείς ήμασταν πριν λίγο καιρό, ήμασταν επαγγελματίες, δεν ξέρουμε την αγορά, την γνωρίζουμε, αλλά και παραπέρα ακόμα ως συνταξιούχοι εμείς έχουμε αιτήματα τέτοια και οικονομικά και φάρμακα και υγεία και παιδεία, τέτοια που να καλύπτουν τις σύγχρονες ανάγκες μιας οικογένειας, ενός συνταξιούχου. Από εκεί και πέρα όμως απαιτούμε αυτή τη στιγμή η σύνταξή μας να είναι εκείνη που ήταν το 2008, να υπάρχει 13η, 14η σύνταξη, να επιστραφούν, το ξαναλέω και το ξαναφωνάζω για ακόμα μια φορά, τα κλεμμένα, τα αποθεματικά μας πράγματι τα έκλεψαν, τα λαιλάτισαν ο ΟΑΕ και όλα τα άλλα ταμεία, φαντάζομαι. Μάλλον οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι ίδρωσαν για να κάνουν τέτοια αποθεματικά, τα οποία θα τα είχαν, ξέρω εγώ, για κάποιες στιγμές ανάγκες κλπ. Και έρχονται τώρα η συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ με το κούρεμα και ξανά η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ παίρνει ό,τι έχει απομείνει, ξύνει τον πάτο του βαριλιού που λέμε. Άρα λοιπόν εμείς δεν θα καθίσουμε με σταυρωμένα χέρια παρά την ηλικία μας. Εμείς καλούμε όλους τους συνταξιούχους να στηρίζουν τις εκδηλώσεις της ΠΑΣΕΒΕ, να στηρίζουν ακόμα και οποιαδήποτε συλλαλητήρια γίνονται. Να σας θυμίσω ότι στις 20 του μηνός οι συνταξιούχικές οργανώσεις ετοιμάζουν, θα σας πούμε αργότερα γι' αυτό, ετοιμάζουν διαμαρτυρία, ετοιμάζουν πορεία, ετοιμάζουν παραστάσεις για το θέμα και μόνο υγεία και φάρμακα. Σας καλώ λοιπόν μέσα από τις δικές, καλώ όλους τους συνταξιούχους, μέσα από τις δικές σας συχνότητες να παρευρεθούν στις εκδηλώσεις που είπαμε. Μπροστά στο ΚΕΟ Παρασκευή 8.30 ώρα, μπροστά στον ΟΑΕ, έτσι δεν είναι, Παρασκευή 8.30 ώρα το πρωί, οπωσδήποτε και μετά στην εκδήλωση του ΚΕΟ. Απαντήσουμε σε κάποια ερωτήματα τα οποία μπήκαν και ταυτόχρονα να καταγγείλουμε και τη στάση τέτοιων συμβιβασμένων ηγεσιών και θα καταλήξω για να καταλάβετε τι ακριβώς εννοούμε. Καταρχάς να πω ότι οι προτάσεις της περιφέρειας που αφορούν περιοχές που έχουν καταστραφεί από διάφορα φυσικά φαινόμενα, έντονες βροχοπτώσεις κτλ. Για απαλλαγή συναδέλφων από την καταβολή των ασφαλίστρων στον ΟΑΕ, αφορούν μια περίοδο, δεν αφορούν δηλαδή τα χρέη που έχουν συσσωρευτεί για αυτούς τους ανθρώπους κτλ. Αφενός, δεν θα διαφωνήσουμε, είναι το ελαχιστότατο που μπορεί να κάνει κανείς απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν πάθει μεγάλη ηλική ζημία και βέβαια θα υποχωρήσει ακόμα περισσότερο ή θα εκμηδενιστεί ο τζίρος τους και για ένα διάστημα δεν θα έχουν καθόλου τζίρο μέχρι να ανασυγκροτήσουν τα καταστήματά τους. Το ζήτημα όμως είναι πολύ μεγαλύτερο από το να απαλλάξουμε αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή το ζήτημα είναι σφοδρότατο και για τις περιοχές οι οποίες δεν πάθαν καμία απολύτως ζημία από τέτοια καιρικά φαινόμενα. Άρα επομένως δεν καλύπτει το γενικό πρόβλημα που έχουν οι επαγγελματίες. Ένα. Δεύτερον, η περιφέρεια που έκανε αυτή την πρόταση, με ποιους τρόπους είναι διατεθειμένη να συμβάλλει στη βελτίωση των συνθήκων, στην εξασφάλιση επιβίωσης των συναδέλφων αυτοαποσχολούμενων επαγγελματιών της περιφέρειας. Πώς θα τους βοηθήσει, με ποιον τρόπο, έχει τρόπους. Βλέπετε να έχει προτείνει κάτι συγκεκριμένο, ας πούμε, προκειμένου να βοηθηθούν οι συνάδελφοι? Όχι βέβαια. Και η καταγγελία? Τώρα, επειδή μιλάμε για τη στάση κάποιων
ηγεσιών σε συνδικαλιστικά όργανα. Ένα παράδειγμα είναι αυτό του Εμπορικού Συλλόγου. Επειδή την χάνει και εγώ και ο συνάδελφος ο κύριος Καγιάς ο Δημήτρης να είμαστε μέλη του ΔΣ. Στην προηγούμενη συνεδρίαση, όσο ήταν οι κάμερες, ενώ ήσασταν εσείς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, φέραμε προημερησίες προς συζήτηση μια καταγγελία της αγωνιστικής εισπύρωσης του Εμπορικού Συλλόγου, η οποία, όπως βλέπετε, είναι εδώ, συμμετέχει στην ΠΑΣΕΒ. Είναι από τις δυνάμεις που συμμετέχουν και συγκροτούν αυτό που λέμε, δίνουν σάρκα και οστά σε αυτό που λέμε ΠΑΣΕΒ νόμου Καβάλας. Έτσι, λοιπόν, κάναμε την καταγγελία, την μπήκαμε γραπτή, την στιγμή που μας αρπάζαν τα αποθεματικά, για να αναντιωθούμε, να υψώσουμε μια φωνή αντίθεσης, αντίρρησης, αντίδρασης. Ενδεχομένως να κάνουμε και μια παράσταση διαμαρτυρίας ή, εν πάση περιπτώσει, να στείλουμε στον Υπουργό την καταγγελία, να στείλουμε στους αντίστοιχους φορείς την καταγγελία κάτω τα ξερά σας από τα αποθεματικά, από τα χρήματά μας που βγάλαμε με αίμα και υδρότα. Χαίρομαι που σας κάνω και χαμογελάτε. Ξέρετε ποια ήταν η στάση του Εμπορικού Συλλόγου, της διοίκησης, της πλειοψηφίας? Ότι αυτά που λέμε τα βγάζουμε από το μυαλό μας, με λίγα λόγια, ότι είναι φαντασίες, είμαστε φαντασιόπληκτοι, και όταν οι κάμερες αποχώρησαν μπροστά στο ενδεχόμενο ρεζιλίκι που θα πάθαινε η διοίκηση, ο συνάδελφος και πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, κοιτάζοντας το κινητό του, το ίντερνετ, τώρα με πληροφορούν ότι αληθεύει η καταγγελία που κάνατε. Και ποια ήταν η κίνηση της διοίκησης από εκεί και πέρα? Έχετε δει εσείς καμιά καταγγελία, έδωσε στην δημοσιότητα καμιά καταγγελία ο Εμπορικός Σύλλογος να πει κάτω τα χέρια σας από τα αποθεματικά, από τον υδρότα των συναδέλφων που κάνουν τεράστιες προσπάθειες και προσπαθούν όσοι καταφέρουν τελικά να πληρώσουν, και άλλοι που δεν καταφέρουν να πληρώσουν βουλιάζουν όλο και μέρα με τη μέρα παραπάνω στα χρέη. Παραπάνω στα χρέη. Αυτή είναι η στάση και αυτή είναι η καταγγελία μας. Κοιτάξτε δηλαδή πώς βάζουν πλάτη. Είναι συγκεκριμένος ο τρόπος, δεν είναι αόριστα αυτά που λέμε. Είναι συγκεκριμένος ο τρόπος με τον οποίο βάζουν πλάτη. Αν είχαμε εμείς την πλειοψηφία, θα είχαμε κινήσει γη και ουρανό. Και όπου έχουν οι δυνάμεις που συσπηρώνονται στην ΠΑΣΕΒ την πλειοψηφία, κινούμε γη και ουρανό. Αυτό είναι. Για να μην συμβούν αυτά. Λαιλατούν τα αποθεματικά μας, θα μας αφήσουν τα ταμεία δαντέλα. Θα πληρώνουμε 40 χρόνια και δεν θα παίρνουμε σύνταξη. Αυτό θα γίνει.